αγαπημένοι μου φίλοι από το Hellenic Social, γεια σας. Τι και το ημερολόγιο δείχνει σήμερα 14 Αυγούστου. Βρισκόμαστε στην Αθήνα, μόλις 20 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης, σε μια παραλία, στην παραλία της Βάρκιζας. Και όπως θα διαπιστώσετε και εσείς από τις εικόνες που σας στέλνω, οι λίγοι που έχουν μείνει, όσοι δηλαδή έχουν μείνει στην Αθήνα, βρίσκουν τον τρόπο να διασκεδάζουν και να περνούν το χρόνο τους όμορφα. Απολαύστε! Εσύ, Χριστίνα, πώς περνάς? Είμαι η τελευταία στην Αθήνα, αλλά για 3 μέρες. Πού θα πας? Πάω στην Άξο, γιατί που μεθαύριο. Στην Άξο! Θα κάνω λίγες διακοπές. Πώς ήταν η θάλασσα σήμερα εδώ στην Αθήνα? Ωραία. Ζεστή? Για Σαρονικό ήταν μια χαρά. Ζεστή? Μέσα στο 15 Αυγούστου. Αρκετά ζεστή, με 40 βαθμούς Κελσίου εδώ και αρκετές μέρες. Λοιπόν, Χριστίνα, για πες μου, καταλαβαίνει κάποιος διακοπές αν δεν φύγει από την Αθήνα? Πρέπει οπωσδήποτε να φύγει κάποιος από την Αθήνα για να καταλάβει διακοπές εδώ στην Ελλάδα? Πρέπει να φύγει από την Αθήνα για να καταλάβει διακοπές. Πιστεύω ότι άμα θέλει κάποιος να περάσει καλά και να μπει στο πνεύμα των διακοπών, αν έχει αυτή τη διάθεση την καλοκαιρινή μέσα του, οπουδήποτε θα την αναζητήσει, θα την βρει. Οπότε μπορούμε να μείνουμε και εδώ. Ωραιότατα. Και να περάσουμε το εξίσου ωραίο όπως και σαν νησί. Θέλεις να στείλεις ένα μήνυμα στους φίλους μας που βρίσκονται εκτός Ελλάδας, σε όλους τους Έλληνες που θα δουν το βιντεάκι, και να τους στείλεις έτσι κάποιο μήνυμα για την Ελλάδα? Ναι, θέλω να πω να μην ακούνε αυτά που ακούγονται στην τηλεόραση και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης γενικότερα για την Ελλάδα, τα άσχημα, και να έρθουν να το ανακαλύψουν μόνοι τους. Πιστεύω ότι όποιος έχει έρθει στην Ελλάδα θα φύγει με την καλύτερη άποψη τόσο για τους Έλληνες όσο και για την Ελλάδα την ίδια. Και αυτά που ακούγονται είναι υπερβολές, πραγματικά το λέω. Σε ευχαριστούμε, Χριστίνα, καλές διακοπές, να περάσεις όμορφα στην Άξο. Και εγώ και εσείς καλά να περάσετε, ακόμα και από μακριά. Και να μας στείλεις πολλές φωτογραφίες, ναι, και να τις δουν και οι φίλοι μας. Ευχαριστούμε! Φιλιά! Και ενώ έχουμε περάσει όλη την ημέρα εδώ στην παραλία της Βάρκιζας και κάνουμε μπανάκι, το βράδυ πίνουμε και το ποτάκι μας στην ίδια παραλία με το μαγιό μας.